Είναι η στιγμή που το Airbus κάνει τη βουτιά του θανάτου στην φτωχογειτονιά στο Καράτσι. Χάνεται πίσω από τα κτίρια και ξαφνικά υψώνεται πυκνός μαύρος καπνός. जैसे होता है कि जहाज़ क्रैश होने के करीब हो तो वैसे नॉइज़ होती है, वैसे बिल्कुल नहीं थी, लेकिन ऐसे है जैसे ज़ोर से कोई चीज़ ऊपर से आके नीचे गिर रही है और ऐसा फील हो रहा था कि जैसे एकदम से ज़लज़ला सा कोई चीज़ आ गई है. Οι εικόνες από το σημείο 0 αποτυπώνουν το μέγεθος της τραγωδίας. Τραυματίες μεταφέρονται στα χέρια. Τριγύρω παντού συντρίμμια του αεροσκάφους και των σπιτιών. Μηχανές κατεστραμμένες και εστίες φωτιά σε αυτοκίνητα. Ο πυκνός μαύρος καπνός πνίγει τη φτωχογειτονιά, αλλά ο κόσμος συνοστίζεται να δει την καταστροφή. I crashed in a residential area very close to the airport. Now I've been there and it's an extremely packed area. Όσοι γλίτωσαν καταραίουν στο δρόμο, σοκαρισμένοι από αυτό που έζησαν. There are concerns that the death toll, which has not been confirmed yet, would also include people on the ground. So there is a lot of chaos in the city as of right now, a lot of confusion to kind of understand what's happened. Το Airbus με 98 επιβαίνοντες είχε απογειωθεί από τη Λαχώρη. Ένα λεπτό ακριβώς πριν προσγειωθεί στο αεροδρόμιο στο Καράτσι, συνετρίβει στη συνοικία που βρίσκεται ακριβώς δίπλα. Σύμφωνα με αυτόπτες μάρτυρες, ο πιλότος έκανε 2 με 3 προσπάθειες να το προσγειώσει. Από τα συντρίμμια του αεροσκάφους ανασύρθηκε ζωντανός τουλάχιστον ένας από τους επιβάτες. Πρόκειται για τον εικονιζόμενο τραπεζίτη, σύμφωνα με τα τοπικά μέσα ενημέρωσης. Πάμε στο Παντελή Γκόνο να δούμε όλα τα τελευταία στοιχεία για τη νέα αυτή αεροπορική τραγωδία. 3 τελικά οι επιζήσαντες, όλοι οι επιβάτες της πρώτης σειράς. Αυτό μεταδίδουν τα πακιστανικά μέσα ενημέρωσης. Υπάρχουν τουλάχιστον 3 επιζώντες και ο ένας είναι ο άντρας που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη, ο διοικητής της τράπεζας Πουντζάμπ. Είναι τα πρώτα πλάνα αμέσως μετά τη συντριβή του αεροσκάφους. Στο αεροπλάνο επέβαινε ακόμη ο διευθυντής τοπικού καναλιού του Καράτσι, αλλά και ένα μοντέλο, η Ζάρα Αμπίντ. Η νεαρή γυναίκα είναι άγνωστο προς το παρόν αν ζει και 3 μέρες πριν είχε ανεβάσει αυτήν τη φωτογραφία μέσα σε ένα μικρό αεροσκάφος με λεζάντα «Πετάξτε ψηλά, είναι καλό». Επισήμως λένε ότι μέχρι στιγμής έχουν ανασύρει τουλάχιστον 40 νεκρούς. Συνεχίζουν τις έρευνες για τους υπόλοιπους, ενώ είναι πάρα πολλοί οι τραυματίες και στο έδαφος, καθώς το αεροπλάνο έπεσε σε τουλάχιστον 6-7 σπίτια, χωρίς όμως ακόμη οι αρχές να δηλώνουν επισήμως πόσοι είναι οι νεκροί στο έδαφος.